Να αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Οριστικοποιήθηκαν οι λεπτομέρειες του μηχανισμού στήριξης της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την Ελλάδα, προκαλώντας υποχώρηση των ελληνικών spreads, άνοδο των χρηματιστηρίων σε όλη την Ευρώπη και στην Αθήνα και ανάκαμψη του ευρώ κατά 1% έναντι του δολαρίου. Σχετικά με το ποσό του ενδεχόμενου δανεισμού, οι πληροφορίες ανέφεραν ότι σε πρώτη φάση θα δοθούν 20 με 25 δισεκατομμύρια ευρώ, αλλά αυτό θα αυξηθεί στη συνέχεια, καθώς ο μηχανισμός θα συνεχίσει να στηρίζει την Ελλάδα και τα επόμενα χρόνια. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ θα επιβιώσουν τις δοκιμασίες που προκάλεσε η κρίση της Ελλάδας, όμως η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να διασφαλίσει ότι η κρίση δεν θα εξαπλωθεί, δήλωσε ο Ευρωπαίος Επίτροπος Όλι Ρεν σε φιλανδική εφημερίδα. Η μέρα αποφάσεων για το μηχανισμό στήριξης της ελληνικής οικονομίας φαίνεται πως θα είναι η αυριανή. Την Κυριακή στις 2 το μεσημέρι πραγματοποιείται τηλεδιάσκεψη των Υπουργών Οικονομικών της Ευρωζώνης υπό την προεδρία του Jean-Claude Juncker με αντικείμενο «Ο μηχανισμός στήριξης της χώρας μας να γίνει πιο συγκεκριμένος». Στο μεταξύ, τη βεβαιότητά του ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ θα επιβιώσουν τις δοκιμασίες που προκάλεσε η κρίση χρηματοδότησης του χρέους της Ελλάδας, εξέφρασε ο Ευρωπαίος Επίτροπος Οικονομικών και Νομισματικών Υποθέσεων, Όλι Ρεν, σε συνέντευξή του στην φιλανδική εφημερίδα Ιταλέτη. «Το ευρώ ήταν και θα είναι πάντα μια επιτυχημένη ιστορία», υπογράμμισε χαρακτηριστικά. Το τελικό σχέδιο στήριξης της Ελλάδας από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αναμένεται να δημοσιοποιηθεί στις αρχές της επόμενης εβδομάδας και προβλέπει τη δανειοδότηση της χώρας μας με ένα ποσό ύψους περί τα 25 δισεκατομμύρια ευρώ και επιτόκιο στην περιοχή του 5%. Αντιρρήσεις εξακολουθεί να προβάλλει ωστόσο η Γερμανία πετώντας υψηλό επιτόκιο δανεισμού που φτάνει το 6%. Ο Πρωθυπουργός σε συνέντευξή του στο Βήμα της Κυριακής δήλωσε «Είμαστε ευχαριστημένοι διότι δόθηκε μια λύση. Πριν δεν υπήρχε λύση. Εμείς βέβαια, και όταν λέω εμείς, δεν εννοώ μόνο ως κυβέρνηση, αλλά και οι σοσιαλιστές στην Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλες ομάδες στο Ευρωκοινοβούλιο είχαμε προτείνει και άλλες λύσεις που προσομοίαζαν περισσότερο με ένα είδος Ευρωπαϊκού Νομισματικού Ταμείου που θα διασφάλιζε χαμηλό το καδάνι από την αγορά». Βεβαίως άνοιξε μια νέα προοπτική και άνοιξε με επίσημες αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης να αναζητηθεί ένας μηχανισμός που θα είναι πιθανώς πιο αποτελεσματικός. Έβγαιναν οι υπουργοί τους και παρομοίαζαν την ελληνική οικονομία με τον Τιτανικό και αμέσως μετά προσπαθούσαν να βγουν και να δανειστούν χρήματα αν είναι δυνατόν. Θυμάμαι τον κύριο Παπανδρέου να βγαίνει από τη Μόσχα όπου είχε συζήτηση και να λέει η ελληνική οικονομία δεν έχει καμία ανάγκη. Και την ίδια ώρα στο δελτίο ειδήσεων έβγαινε ο Υπουργός των Οικονομικών και έλεγε ότι είμαστε πάνω σε ένα Τιτανικό. Μίλησαν για Τιτανικούς, για γκρεμούς, κατηγόρησαν συλλήβδη την ελληνική κοινωνία και τους Έλληνες εργαζόμενους ως λαμόγια και τώρα ψάχνουν να βρουν τι ακριβώς θα πούν στους αξιωματούχους του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Η κυβέρνηση επανέλαβε πάντως ότι δεν σκοπεύει να κάνει χρήση του μηχανισμού στήριξης. Την Παρασκευή το βράδυ, ο Πρωθυπουργός Γιώργος Παπανδρέου είχε τηλεφωνικές συνομιλίες με τον Πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τον Πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και τους επικεφαλείς του Eurogroup και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Την Τρίτη, ωστόσο, η χώρα μας αναμένεται να προβεί σε νέο δανεισμό. Οι πληροφορίες για εξειδίκευση του μηχανισμού στήριξης που αποφασίστηκε στην πρόσφατη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης προκάλεσε χθες ραγδαία αποκλιμάκωση των spreads των δεκαετών ομολόγων στις 386 μονάδες βάσης, ενώ με μεγάλη άνοδο 3,4% έκλεισε το χρηματιστήριο Αθηνών. Ωστόσο, ο οίκος αξιολόγησης Fitch, επικαλούμενος στην επιδείνωση των δημοσιονομικών προβλημάτων, τις αντίξωες προοπτικές οικονομικής ανάπτυξης και την αύξηση των επιτοκίων, προχώρησε σε υποβάθμιση κατά 2 βαθμίδες της πιστοληπτικής ικανότητας της Ελλάδας. Fitch Ratings Agency has downgraded Greece to BBB-. To insist that the bailout or the support should come at market prices is a contradiction in terms, because that's no help. The IMF, along with the EU, but the IMF particularly, would have a key role. The object is to help Greece pay the immediate bills coming due later this month. If you really want to convince the market, you need something happening. So you need real cash to be put into Greece. And I think they need a bridge loan or something of this form. And until this does not really happen, I think it will be extremely difficult to convince the market. But even a bailout, certainly at market rates, as George Soros said,
would only just postpone the problem and create a bigger problem in 2011. If it's all as bad as you've said, why would the main market in Athens, the index, rise 3%? Surely that doesn't make sense. Well, of course, it makes perfect sense if you bear in mind what UBS said. If a bailout is now looking more likely than not, and sooner rather than later, then you understand why the Athens market, along with the other main European bourses, also rose. Revelations that the wealthy Greeks are taking their money out of the domestic banks, trying to put them into offshore branches or into foreign banks rather than the Greek banks, that's not good news. Τέλος, στο εσωτερικό μέτωπο, η κυβέρνηση ανοίγει διασκελισμούς όσον αφορά στις μεταρρυθμίσεις. Το Σάββατο, νομαρχίες, δήμοι και κοινότητες παραλαμβάνουν το σχέδιο Καλλικράτης με εξαίρεση το χωροταξικό. Τη Δευτέρα, ο Υπουργός Εργασίας, Ανδρέας Λοβέρδος, θα ανακοινώσει το προσχέδιο του ασφαλιστικού και την ερχόμενη εβδομάδα αναμένεται να εγκρίνει η κυβέρνηση και το πρόγραμμα αποκρατικοποιήσεων με στόχο την εξασφάλιση εσόδων περίπου 2 δισεκατομμυρίων ευρώ.